των παιχτών της ομάδας του Πίνδος Αξί. Και είναι τώρα ο Γιάννης ο Φάκας στο σερβίς. Παπάς, ωραία υποδοχή. Τραγκίεφ σε πρώτο χρόνο εκεί με τον Ρουσάκη. Δεν κατάφερε ο Ρουσάκης με το πλασέντο και ο Δούκας με τον Τόνεφ. Βγαίνει εκεί ωραία η άμυνα από τον Αποστόλου. Το Δωράκης για τον Ρουσάκη. Πατάει ο Ρουσάκης γερά. Block out εκεί από Τόνεφ και Ντράκοβιτς. Νέα αλλαγή για την ομάδα του Πίνδος Αξί. Φανταστικό βολή. Κοντογιάννης. Ενώ βλέπουμε εδώ τους φιλάδους να τα έχουμε με τον Ντράγκοβιτς. Ναϊντένοφ, μπλοκ εκεί από τον Μονό, μπλοκ εκεί από τον Θοδωράκη. Χωρίς επιτυχία όμως. Αλλαγή και πάλι για τον Ολυμπιακό με τον Ντράγκοβιτς. Ντράγκοβιτς επιθετικό σερβίς. Δύσκολη υποδοχή και από τον Ρουσάκη. Για τον Θοδωράκη, για τον Τραγκία σε πρώτο χρόνο. Δεν βγήκε ο Ρουσάκης εκεί. Ξανά λοιπόν η ομάδα του Πίνδος Αξί με τον Ρουσάκη. Πάει και τον μπλοκ. Όχι, βγαίνει η άμυνα και από τον Ντραγκίεφ. Είναι ο Ναϊντένοφ. Μάχη εκεί στο φιλέ. Κερδισμένη η ομάδα του Πίνδος Αξί. Νέα αλλαγή. Κέρδισε εκεί στο φιλέ ο Ντραγκίεφ και ο Ρουσάκης εκεί τον Ναϊντένοφ. Αλλαγή και πάλι λοιπόν για την ομάδα του Πίνδος Αξί. Ο Ρουσάκης τεχνικό σερβίς. Δούκας για τον Ντράγκοβιτς πίσω από τα 3 μέτρα. Βγαίνει το μπλοκ εκεί από τον Ντραγκίεφ. Ξανά ο Ολυμπιακός με τον Ναϊντένοφ. Βγαίνει το μπλοκ εκεί. Out. Λίγο από τη γραμμή. Λίγο από τη γραμμή ήταν πολύ ωραία η προσπάθεια και δυνατό το μπλοκ εκεί. Βλέπουμε την διάθεση των παιχτών σήμερα της ομάδας Πίνδος Αξί. Παρατηρήσαμε τη διάθεση των παιχτών από το τουρνουά. Το πρόσφατο τουρνουά που έγινε εδώ στα Γιάννενα. Το πέρασμα εκεί από το Θοδωράκη όχι καλό. Μιχαλόπουλος, ένα διαγώνιο καρφί εκεί. Πόντος για τον Ολυμπιακό 13-8. Δεν πρέπει να γίνονται λάθη αυτή την ώρα από την ομάδα της Πίνδος Αξί. Έχουμε ως μη γεννόμενο το σερβίς αυτό, γιατί μια μπάλα έφυγε από έναν μικρό. Ξανά λοιπόν ο Ναϊντένοφ στο σερβίς, ο Βούλγαρος. Κοντογιάννης, ωραία υποδοχή, ο Θοδωράκης τώρα με τον Τραγκί σε πρώτο χρόνο. Βγαίνει εκπληκτικά άμυνα και τον Ντράκοβιτς και τον Παπάς να καρφώσει. Ξανά η άμυνα εκεί από το Φάκα. Ευκαιρία για τον Ολυμπιακό για πόντο τώρα. Out το καρφί του Δούκα που ζητάει block out εκεί από τον Τραγκίεφ. Δεν το δίνει όμως ο πρώτος διαιτητής ο κύριος Φαναριώτης και είναι η αλλαγή για την ομάδα της Πίνδος Αξί με τον Τραγκίεφ στο σερβίς. Τραγκίεφ σερβίς. Δύσκολη υποδοχή από τον Ναϊντένοφ. Δούκας για τον Μιχαλόπουλο. Διαγώνιο και πάλι το σερβίς του Μιχαλόπουλου που φαίνεται να δίνει τις λύσεις που δεν μπόρεσε να δώσει ο Μάριος ο Γκιούρδας. Νέα αλλαγή τον Ολυμπιακό. Ενώ έχουν περάσει τα 20 λεπτά σε αυτό το πρώτο σετ και η ομάδα της Πίνδος Αξί, θυμίζουμε, είναι μπροστά με 13-8. Ο Τόνεφ στο επιθετικό σερβίς τώρα. Δύσκολη υποδοχή εκεί από τον Κοντογιάννη. Σε πρώτο χρόνο εκεί ο Αποστόλου πάει το μπλοκ εκεί του Γιάννη του Φάκα και παίρνει την αλλαγή. Μια αλλαγή λοιπόν, το σκορ έχει κολλήσει εδώ και μερικά λεπτά στο 13-8. Πίνδος Αξί μπροστά. Σερβίς από το Θοδωράκη. Τόνεφ πίσω από τα 3 μέτρα. Βγαίνει εκεί το μπλοκ ωραία. Ο Δούκας για τον Μιχαλόπουλο. Πάλι αυτός. Πάλι ο νεαρός ο Μιχαλόπουλος παίρνει την αλλαγή για τον Ολυμπιακό. 3 συνεχόμενα καρφιά του Μιχαλόπουλου. Χωρίς επιτυχία δεν κατόρθωσαν εκεί οι παίκτες Πίνδος Αξί να βγάλουν την άμυνα. Πήρε συνεχόμενες αλλαγές ο νεαρός παίκτης. Ο Ρουσάκης τώρα. Δύσκολη εκεί πέρα. Παίρνει όμως το block out. Αποστόλου πανηγυρίζει για αυτή την προσπάθεια. Πήρε το block out από τον Γιάννη το Φάκα. Η αποστολή του Ολυμπιακού που ήρθε σήμερα εδώ στα Γιάννενα. Παπάς τώρα στο σερβίς. Out το σερβίς του Παπά που πήγε εκεί να κάνει ένα σερβίς κοντά στα 3 μέτρα. Κοντά στην γραμμή των 3 μέτρων, χωρίς επιτυχία όμως. Μπήκε out η μπάλα. Είναι ο Μιχαλόπουλος τώρα. Στο επιθετικό σερβίς. Δυνατό επιθετικό σερβίς. Out όμως. Εύκολη αλλαγή για την ομάδα του Πίνδος Αξί τώρα με τον Αποστόλου. Ο Αποστόλου που έχει 2 άσους στον ενεργητικό του. Σε αυτό το πρώτο σετ. Ο Αποστόλου Παύλος. Καλή υποδοχή από τον Μιχαλόπουλο. Βγήκε εκεί πέρα το μπλοκ. Out όμως από τον Τραγκίεφ και τον Κοντογιάννη και στο καρφί του Ναϊντένοφ. Νέα αλλαγή τον Ολυμπιακό. Για μια άλλη φορά να υπενθυμίσουμε την όμορφη ατμόσφαιρα που κρατεί εδώ σε αυτή τη στιγμή στο κλειστό γυμναστήριο των Ιωαννίνων. Παρακολουθούν ένα πολύ όμορφο παιχνίδι. Εκεί ο Ρουσάκης δεν καταφέρει να περάσει το καρφί του. Είναι μπλοκ μέσα από τον Ντράκοβιτς. Και πόντος για την ομάδα του Ολυμπιακού, ενώ ο κ. Αντωνιάδης ζητάει time out. 13-9 λοιπόν σε αυτό το πρώτο σετ.
Ξανά λοιπόν μαζί με το time out που ζήτησε ο κ. Αντωνιάδης να δώσει κάποιες οδηγίες στους παίκτες του για να ξεκολλήσουν λίγο από τους 13 πόντους. Και στο σερβίς είναι και πάλι ο Ολυμπιακός με τον Γιάννη το Φάκα. Γενική πορεία υποδεχτεί τον Κοντογιάννη σε πρώτο χρόνο και με τον Ράκιεφ. Και πανηγυρίζει, βλέπετε πως πανηγυρίζει ο Ράκιεφ εκεί. Με το καρφί του σε πρώτο χρόνο. Δεν μπόρεσε να βγάλει εκεί την άμυνα ο συμπατριώτης του Βούλγαρου, τον Ναϊντένοφ. Κοντογιάννη στο σερβίς. Ναϊντένοφ στην υποδοχή. Ντράκοβιτς βγαίνει τον μπλοκ εκεί. Βγήκε όμως εκεί από τον Ναϊντένοφ να περάσει η μπάλα. Ευκαιρία για την ομάδα του Πίνδοξη και το έκανε το πόντο. Βγαίνει εκεί όμως εκεί λάθος του Ντράκιεφ και στο φιλέ. Δυνατό το μπλοκ εκεί από τον Τόνεφ. Τον 2-6 Τόνεφ, 2 μέτρων και 6 εκατοστών τον Βούλγαρο. Το κεντρικό μπλοκέρ του Ολυμπιακού και της Εθνικής Βουλγαρίας. Out το σερβίς αυτή τη φορά από τον Ντράκοβιτς στο επιθετικό σερβίς. Νέα αλλαγή για την ομάδα του Σπίνδοξη. Ήταν μια ευκαιρία προηγουμένως για την ομάδα του Σπίνδοξη για να πάει το 14ο πόντο. Χωρίς επιτυχία όμως εκεί ο Ντράκοβιτς έκανε λάθος. Και είναι ο Ρουσάκης τώρα σε αυτή την αλλαγή. Ρουσάκης. Φωνάξαν out εκεί παίξει του Ολυμπιακού. Ναϊντένοφ έβγαλε την υποδοχή. Βγαίνει εκπληκτικά η άμυνα εκεί όμως από τον Ρουσάκη χωρίς συνέχεια από τον Παπά. Νέα αλλαγή για τον Ολυμπιακό. Και είναι ο Ναϊντένοφ τώρα. Θα πρέπει όμως εδώ να παραδεχτούμε ότι πριν 25 μέρες περίπου τελείωσε το Κοσμοβόλεϊ, ένα μήνα. Είναι δύσκολο οι παίκτες του Ολυμπιακού να είναι στην κατάλληλη τους φόρμα. Αυτό είχε δηλώσει ο κύριος Κουμπλής λίγο πριν το παιχνίδι. Που όμως πάντως πιστεύει πολύ στην εμπειρία και στις ικανότητες των παιχτών του και φέτος ότι λέει πάλι θα είναι πρωταθλητής Ολυμπιακός. Ενώ ο Ολυμπιακός προγραμματίζει και πάει το 10ο πόντο, 13-10 η ομάδα του Σπίνδοξη και ο Ντραγκίεφ πήρε την αλλαγή και είναι και ο ίδιος τώρα στο σερβίς. Σε αυτό το πρώτο σετ από 13-7, 13-10 λοιπόν. Λάθος υποδοχή εκεί από τον Γιάννη το Φάκα. Πόντος από τον Παύλο τον Αποστόλου, 14-10 και πρώτο set point για την ομάδα της Σπίνδοξη σε αυτό το πρώτο σετ. Ντραγκίεφ. Δύσκολα για αυτό το σερβίς Ντραγκίεφ. Δύσκολη υποδοχή από τον Ναϊντένοφ. Μιχαλόπουλος πήγε να βγει εκεί άμυνα από Αποστόλου και Κοντογιάννη, από τον Ρουσάκη και τον Κοντογιάννη, συγγνώμη. Χωρίς επιτυχία όμως και είναι ο Τόνεφ τώρα στο σερβίς. Ο κεντρικός μπλοκέρ του Ολυμπιακού και της Εθνικής Βουλγαρίας, ο Τόνεφ σε επιθετικό σερβίς. Δύσκολη υποδοχή από τον Ρουσάκη. Πίσω από τα γκρεμή των 3 μέτρων έρχεται να καρφώσει ο Ντραγκίεφ. Πανηγυρίζει, το βλέπετε πως πανηγυρίζει. Σπάει και το διπλό μπλοκ από Δούκα και Γιάννη το Φάκα. Και αλλαγή για την ομάδα του Πίνδοξη. Θοδωράκης. Λάθος υποδοχή από τον Ναϊντένοφ. Με προβλήματα στην υποδοχή ο Ολυμπιακός και είναι το μπλοκ μέσα. Όρθιοι εδώ πέρα οι φίλαθλοι για αυτό το πρώτο σετ. 15-10 στο πρώτο σετ. Μεγάλη επιτυχία για την ομάδα του Πίνδοξη.